Ούτε εγώ δεν το περίμενα να γίνει αυτό ποτέ. Είναι ένα όνειρο που είχα από μικρός και επιτέλους έφτασε ο καιρός που μπορώ να το πραγματοποιήσω, ας πούμε. Μικρό story time και μπαίνουμε στο ψητό. Στο γυμνάσιο κόλλησα το μηχανοκίνητο μικρόβιο από ένα φίλο ο οποίος καθόταν δίπλα μου στο θρανείο. Ο οποίος ο τρελός μια μέρα έγραψε στο θρανείο όλα τα ονόματα των οδηγών Φόρμουλα 1 εκείνης της χρονιάς μαζί με τις ομάδες τους και φυσικά είχε βάλει και σε όλες τις ομάδες το δικό τους χρώμα. Οπότε εμένα μου κίνησε την περιέργεια, ρώτησα τι στο καλό γράφεις εκεί πέρα. Μου εξήγησε τι ήταν όλα αυτά, με κάλεσε και σπίτι του να παίξουμε PlayStation 1 τότε, θα σέβεστε. Είχε το τότε παιχνίδι της Φόρμουλα 1 το F1 2000, μιλάμε για τρομερό simulator. Και έτσι αρχίσαμε και κάναμε παρέα και αραιά και πού πηγαίναμε και κανένα καρτ στις 3-4 περιοχές της Θεσσαλονίκης που είχε τότε, στο Μήθριο, στο Λαγκαδά, στο Οικία και στο Ρήσιο. Κάπου εκεί μέσα λοιπόν γεννήθηκε το όνειρο του κάποια στιγμή να έχω κι εγώ το δικό μου καρτ. Ήρθαμε λοιπόν στην πίστα του Λαγκαδά μετά από πολύ ψάξιμο, γιατί εδώ βρήκαμε αυτό που ψάχναμε, αυτό που θέλαμε να κάνουμε. Και λέω ψάχναμε γιατί το καρτ το κάναμε μαζί με τον teammate μου από την Brand Watches Racing, τον Νάσο. Είναι Σάββατο. Είναι 5 ώρα το απόγευμα. Έχουμε έρθει μετά από τις δουλειές μας και εγώ και ο Νάσος και θέλουμε πάση θυσία αύριο πρωί, βαριά μεσημέρι, να οδηγάμε το καρτ. Φυσικά όμως έπρεπε να ξεκινήσουμε από τα βασικά και να πλύνουμε το καρτ. Φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Ναι, έχουμε πλέον το δικό μας καρτ. Μαζί με τον Νάσο αποφασίσαμε να πάρουμε ένα καρτ. Θα σας δείξω με λεπτομέρεια τι ακριβώς είναι, τι κινητήρα θα βάλουμε πάνω, τι σασί έχουμε. Προς το παρόν το βγάζουμε για ένα πλησιματάκι. Πάμε, άντε, δώσε, πιο γρήγορα. Μπράβο το αγόρι μου, μπράβο. Πρόσεχε! Δημήτρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθεια. Εντάξει, δεν θα κάνεις και πολλά, λογικά θα τα κάνουμε όλα εμείς. Αλλά εντάξει. Πάμε λοιπόν να το πλύνουμε. Εδώ πέρα θα πέσει πολλή δουλειά, όχι αστεία. Σε 5 λεπτά φυσικά θα γίνει όπως ήταν πριν, τζάμπα το πλήσιμο, αλλά. Και καθώς εδώ πέρα τα παιδιά ασχολούνται με το καρτ και το πλένουν και κάνουν ό,τι πρέπει να γίνει, εγώ θα σας πω τι είναι αυτό το καρτ. Το σασί είναι ένα αγωνιστικό σασί Μαρανέλο. Δεν ξέρουμε ακριβώς ποια χρονιά, αλλά είναι ένα σκληρό σασί, Δημήτρη, μαλακό, τι είναι. Την κατηγορία με των αγωνιστικών καρτ είναι από τα σκληρά. Σκληρό λοιπόν. Σκληρό σασί εδώ πέρα. Έχουμε επιλέξει, προφανώς μετά από μεγάλη μελέτη. Είναι ρυθμίσιμο, έτσι μπορούμε σε βροχή να αλλάξουμε κάποια πράγματα ώστε να γίνει πιο φιλικό στη βροχή. Αν και εδώ πέρα όλα τα παιδιά της πίστας που είναι πάρα πολύ έμπειροι μας έχουν πει ότι ήδη είναι πολύ καλά στημένο. Πρέπει να είναι ψηλά το πίσω μέρος του σασί για να δώσει την καλύτερη απόδοση. Τώρα δεν έχω ιδέα τι λέω, απλά λέω λόγια που μεταφέραν, έτσι μπορώ να λέω και μαλακίες. Συνεχίζω εγώ εδώ πέρα, ρε μαλακία, μην έχεις τζαμπακικά. Είναι μια στιγμή που περιμέναμε καιρό, το συζητάμε καιρό με τον Άσο, δεν μπορούσαμε να καταλήξουμε σε τι κάρτ να πάρουμε. Είχαμε πάρα πολλές επιλογές. Νοικιάρικο κάρτ έτοιμο, SR4, όχι RT8, όχι. Καθαρά αγωνιστικό κάρτ με ρόταξ κινητήρα και σασί αγωνιστικό. Και τελικά καταλήξαμε στο να πάρουμε ένα αγωνιστικό σασί με έναν 4χρονο 270 κινητήρα. Κάναμε μια πολύ ωραία μίξη. Έχουμε δει τέτοια παρόμοια project στο εξωτερικό από διάφορους άλλους και νομίζω θα είναι πολύ ωραίο το αποτέλεσμα. Φέρε να κάνω κι εγώ την άλλη μεριά. Φέρε. Τι όχι, πρέπει να κάνω κι εγώ. Πρέπει να φαίνομαι. Για το βίντεο θα το κάνω. Δεν θα το κάνω επειδή θέλω. Αυτό σταματάει. Κόλλησε. Δεν ξέρω ρε boy. Τελείωσε από υγρό. Μου έκανε τη μισή μεριά λες και έκανε ένα φορτηγό. Προφανώς και είμαστε στην πίστα στο Λαγκαδά. Έτσι, έχουμε έρθει εδώ πέρα, έχουμε κάνει πολλούς αγώνες, τον έχετε δει. Αλλά πάρτε μια γεύση, έχουν γίνει κάποιες αλλαγές στην πίστα. Δεν σας έχω δείξει ακόμα. Πάμε να δούμε. Όσο εδώ πέρα ο Νάσος καθαρίζει το καρτ, εμείς πάμε να δούμε τι έχει γίνει εδώ πέρα σε αυτή την πίστα. Μια πολύ μεγάλη και σημαντική αλλαγή που έπρεπε να γίνει ήταν εδώ πέρα. Πίσω μου ακριβώς. Είναι η είσοδος και η έξοδος των pit. Στην κανονική φορά είναι η είσοδος, στην ανάποδη φορά είναι η έξοδος. Είναι πιο σωστό, θα φρενάρουμε από εκεί πέρα στο τέλος της στροφής και θα μπαίνουμε χωρίς να είμαστε πάνω στην αγωνιστική γραμμή στην ουσία και θα βγαίνουμε λίγο πιο αριστερά από το σημείο που βγαίναμε πριν τέλος πάντων, το οποίο είναι επίσης πιο σωστό. Εδώ πέρα λίγο ρε, εδώ πέρα. Αφαιρέσαμε ό,τι δεν χρειαζόταν από τον πίσω άξονα. Το κάρτ αυτό, το σασί αυτό φορούσε έναν ρόταξ κινητήρα, τον οποίο το δοκιμάσαμε την προηγούμενη εβδομάδα εγώ και ο Νάσος. Μπορούμε να πούμε ότι μας πήγε λίγο να. Αλλά πλέον κάποια εξαρτήματα που βοηθάνε στο να στηριχτεί ας πούμε η εξάτμιση ενός ρόταξ κινητήρα και κάποια άλλα πραγματάκια τέλος πάντων για την αλυσίδα, βγήκανε, αφαιρεθήκανε γιατί δεν χρειάζονται. Καλά τα είπα. Έχω ξεφύγει.
Αλλά θα μας πει και λίγα πράγματα τώρα ο Δημήτρης εδώ πέρα καθώς καθαρίζει το καρτ. Εδώ βάζεις νερό μέσα. Είναι μπάλας, να ξέρεις. Α, έχουμε και τον Άσο μαζί μας. Βάζεις νερό και αλλάζεις τη γεωμετρία, τις αναρτήσεις. Λοιπόν, ας ακούσουμε και από έναν άνθρωπο που ξέρει τι λέει και δεν λέει ότι να είναι. Εμείς ουσιαστικά θέλουμε να πάρουμε ένα νοικιάρικο μοτέρ, ένα Honda μοτέρ 270 και να το βάλουμε σε ένα αγωνιστικό σασί. Αυτό θέλει κάποιες μετατροπές. Η βάση πρέπει να αλλάξει, να μπει μια άλλη βάση για να καθίσει σωστά το μοτέρ πάνω στο σασί. Κάποιες κόντρες για το μοτέρ που έχουν ούτως ή άλλως τα αγωνιστικά θα πρέπει να κάνουμε και εμείς για εδώ πέρα. Γρανάζι θα μπει από την εσωτερική πλευρά, πράγμα το οποίο κανονικά στα αγωνιστικά είναι από εδώ. Βγάλαμε και τις βάσεις για το κάλυμα που ήταν από αυτή τη μεριά. Βγάλαμε τις βάσεις της εξάτμισης του Rotax, η οποία πάει και στις δύο μεριές, και από εκείνη τη μεριά του σασιού και από εδώ πέρα. Αυτά. Τώρα, ό,τι άλλο προκύψει στην πορεία, γιατί. Έχουμε εγγύηση 8 μηνών. Προφανώς και δεν είναι τίποτα έτοιμο αυτή τη στιγμή. Πρέπει να μπει ο κινητήρας πάνω στο καρτ, πρέπει να μπουν αλυσίδες, πρέπει να μπουν. Πώς λέγονται να δεις. Αντιλίες βενζίνης, Δημήτρη, έμαθα κάτι. Και φυσικά ό,τι άλλο προκύψει, γιατί όταν χτίζεις ένα κάρτ από το 0, σίγουρα προκύπτουν προβλήματα που δεν τα φαντάζεσαι στην αρχή και πρέπει όλα αυτά να επιληθούν μέσα σε 24 ώρες. Θέλουμε να οδηγήσουμε. Τι κάνουμε τώρα, Δημήτρη, στο κινητήρα? Τώρα βγάζουμε το λαιμό της εξάτμισης, η οποία μπαίνει στα σόντι. Πράγμα το οποίο εσείς δεν χρειάζεστε πλέον. Δηλαδή, εσείς μπορεί μετέπειτα να βάλετε μια άλλη εξάτμιση πιο ελεύθερη, άμα θέλετε. Εμείς λογικά σήμερα θα βάλουμε μια εξάτμιση η οποία θα κάθεται με ανίσια που κάθεται ψηλά. Να πούμε εδώ πέρα ότι έχει και άλλα μοτέρ τέτοια, δηλαδή σε περίπτωση που κάποιος ενδιαφέρεται και είναι το ιδανικό πάντρεμα γιατί στο εξωτερικό να φανταστείτε τρέχουν με αγωνιστικά σασί και 200 μοτέρ. 200 μοτέρ, εμείς είμαστε στο 270 και εκείνα τα έχουμε δει όντως, Νάσο, και είναι φοβερά, πηγαίνουν απίστευτα καλά. Και να πούμε ότι όντως υπάρχουν και αγωνιστικά σασί εδώ πέρα, αλλά και νοικιάρικα σασί, πιο φθηνές επιλογές, αλλά το εξίσου καλές. Είναι ο καθένας τι θέλει να κάνει. Ποιο είναι το budget του. Τώρα, εσείς που θέλετε να κάνετε προπόνηση για το SWS, το ότι έχετε χαμηλό βάρος βοηθάει πάρα πολύ. Δηλαδή για αυτούς που έχουν κάνει με 270 δεν θα έχει καμία σχέση, γιατί σε εκείνο που κάνουν εκείνοι είναι 150 κιλά, το σασί με το μοτέρ είναι 150 κιλά και εδώ μιλάμε για 80 κιλά με 100, χωρίς οδηγό. Καθώς λοιπόν το στήσιμο του καρτ προχωράει, θα σας πω ποια είναι τα πλεονεκτήματα του συγκεκριμένου καρτ και γιατί το επιλέξαμε. Ένα πολύ βασικό είναι ότι είναι πολύ κοντά στο 390, μπορεί και ένα κλικ πιο γρήγορο. Αυτό θα μας βοηθήσει να αναπτύξουμε το οδηγικό στυλ που απαιτεί ένας τετράχρονος κινητήρας, αλλά όλα σε ένα κλικ σαν να είμαστε fast forward. Τι θέλω να πω? Το kart θα ανταποκρίνεται πιο γρήγορα σε όλα τα inputs του οδηγού, και turning και φρένα και εξόδους από τις τροφές. Άρα, όταν μπούμε σε ένα νοικιάρικο kart, όλα θα είναι τα ίδια, αλλά ένα κλικ σαν σε slow motion. Οπότε, μάλλον θα έχουμε και πιο πολύ χώρο στο κεφάλι μας να πάρουμε σωστές αποφάσεις κατά τη διάρκεια μιας μάχης, ας πούμε, ή να κρατήσουμε σταθερό το γυρολόγιό μας, το ρυθμό μας, και γενικότερα να είμαστε πιο συγκεντρωμένοι και να κάνουμε λιγότερα λάθη. Εννοείται ότι το kart θα φοράει ακριβώς τα ίδια λάστιχα με αυτά που χρησιμοποιούνται στους αγώνες του πρωταθλήματος. Το μεγάλο πλεονέκτημα σε αυτό το build που κάνουμε εγώ και ο Νάσος είναι ότι οποιαδήποτε στιγμή πούμε ότι βαρεθήκαμε το kart, ότι πήραμε οδηγικά ό,τι ήταν να πάρουμε από αυτό, μπορούμε πολύ ωραία να βγάλουμε τον 270 κινητήρα, το τετράχρονο, και να βάλουμε στη θέση του ένα τέρας δίχρονο Rotax κινητήρα. Και έτσι καταφέραμε πριν τελειώσει η μέρα να έχουμε κάνει περίπου το 80% του kart. Εγώ και ο Νάσος είχαμε μια κρυφή ελπίδα ότι ίσως να τελειώναμε και σήμερα και να οδηγούσαμε κιόλας. Αλλά εντάξει, δεν γινότανε. Ήρθαμε αντιμέτωποι με αρκετά προβλήματα στο πώς να βάλουμε τον κινητήρα πάνω στο σασί, αλλά τελικά τα καταφέραμε αρκετά γρήγορα κιόλας. Δεν ήταν δύσκολο, δεν πήρε 5 εβδομάδες, ας πούμε, το build. Μέσα σε 4 ώρες τα έχουμε στήσει σχεδόν όλα. Δεύτερη μέρα, χθες κάναμε περίπου το 80% του kart και σήμερα ήρθαμε να το αποτελειώσουμε. Δημήτρη, τι κάνεις εδώ? Περνάμε αντλία βενζίνης. Ήρθε αυτή η ώρα της αντλίας βενζίνης. Η αντλία βενζίνης είναι αυτό εδώ, έτσι. Ναι. Και με το που κάνουμε και αυτό, τι άλλο μας μένει? Να βάλουμε την εξάρτηση που ήδη έχουμε, κάποιες κόντρες στο κάθισμα. Γενικότερα είμαστε σε πολύ καλό σημείο, θεωρώ. Τα παιδιά εδώ πέρα δουλεύουν πυρετοδός πάνω στο project. Όχι ότι είμαστε πάνω από το κεφάλι τους και εμείς τους πιέζουμε κάθε λεπτό. Έχουν έρθει και πόσα άλλα παιδιά με τα δικά τους καρτάκια αγωνιστικά, δίχρονα. Έχουμε βάλει εδώ πέρα όλα τα παιδιά της πίστας να δουλεύουν πάνω στο kart μας. Έχουν αφήσει τα πάντα και ασχολούνται μόνο με αυτό. Έχουν βοηθήσει πραγματικά όλοι. Όσοι περάσαν από εκεί πέρα και είδανε το τι κάνουμε, ήρθαν να βάλουν ένα χεράκι, ο καθένας με την εμπειρία του. Και είμαστε λοιπόν σε μια φάση που βάζουμε την ντίζα γκαζιού. Όχι βάζουμε, ο Δημήτρης βάζει. Τον έχουμε εδώ πεθάνει και χθες και σήμερα, δεν τον αφήσαμε να κοιμηθεί το βράδυ. 6 ώρα το πρωί τον πήρα τηλέφωνο να έρθει. Αλλά από ό,τι φαίνεται σήμερα μάλλον θα μπούμε να το δοκιμάσουμε κιόλας. Νάσο. Ναι. Περιμένουμε πώς και πώς να το οδηγήσουμε. Δεν έχω ιδέα πώς το αισθάνεσαι, ρε παιδί μου, αυτό το kart. Είναι πολύ πιο ελαφρύ από τα νοικιάρικα, περίπου τα μισά κιλά. Ίδια λάστιχα, πολύ σημαντικό. Να δούμε.
πραγματικά έχω μεγάλη απορία. Είμαστε λίγες μέρες πριν να ξεκινήσουν οι αγώνες. Τέλος Φεβρουαρίου, 22 με 23 είναι ο πρώτος endurance, αλλά και πριν έχουμε κάποια σπριντάκια που λογικά και εγώ και ο Νάσος θα πάρουμε μέρος. Οπότε είναι ιδανική στιγμή να ξεκινήσουμε τα τεστ με το δικό μας το kart, να μάθουμε ακόμα καλύτερα την πίστα και να δούμε πώς αυτό θα μεταφραστεί στο να μας βοηθήσει να οδηγήσουμε ακόμη καλύτερα τα SR4 που έχουν εδώ πέρα για τους αγώνες. Και με τις τελευταίες πινελιές από τον Δημήτρη, από τον Μίλτο, από τον Τζέλο, τους ιδιοκτήτες και τα παιδιά της πίστας, καταφέραμε επιτέλους να είναι όλα έτοιμα. Κατεβάζουμε το kart και είμαστε έτοιμοι να μπούμε πίστα. Πρώτα θα το δοκιμάσει ο Δημήτρης, να δει ότι όλα είναι εντάξει, ότι δεν θα διαλύσει το kart στην πρώτη στροφή και μετά είναι η σειρά μας. Κατσές, εντάξει. Έφυγε. Δουλεύει, εντάξει. Δουλεύει. Σαν να το άκουσα κι εγώ. Τι. Εντάξει, ούτε μισή πίστα. Μια χαρά. Όλα καλά.